Ήταν ο πρόλογος για να ρωτήσω τον κύριο Βαγγέλη Παπαδάκη, ο οποίος δίνει τη μάχη στο Δήμο της Καλιθέας, αν πιστεύει ότι τα πράγματα θα αλλάξουν. Και να συνεχίσουμε την κουβέντα ή να την κόψουμε εδώ. Καλημέρα σας, κύριε Βανίτη. Καλημέρα, κύριε Παπαδάκη. Καλημέρα και στους ακροατές. Λοιπόν, είναι αυτονόητη η απάντηση. Έτσι. Θα την ακούμε. Δεν θα συζητάγαμε τώρα. Έτσι. Εμείς κατεβαίνουμε στο Δήμο της Καλιθέας να πάρουμε το Δήμο και να τον αλλάξουμε. Ανατροπή. Ούτε καλύτερες διαχειρίσεις, ούτε μπαλώματα, ούτε τέτοια πράγματα. Πάμε να πάρουμε το Δήμο για να ανατρέψουμε μια κατάσταση η οποία καταστρέφει την κοινωνία και τις ζωές των ανθρώπων εδώ πέρα. Αυτό. Και είναι τα τρία βασικά μεγάλα θέματα που έχει η πόλη. Αυτή η ιστορική πόλη της Καλιθέας που έχει και ιστορικές καταβολές με την αριστερά. Έχει μια συνέχεια, δηλαδή είναι κάτι τυχαίο. Θυμάμαι τον παλιό δήμαρχο, τον συγχωρεμένο, τον Ψαλιδόπουλο. Τις δράσεις, τις κινήσεις, τα κινήματα. Το Γάλλο, βέβαια. Σφάλμα δικό μου, το Γάλλο, βέβαια, πριν. Βέβαια. Λοιπόν, ένα από τα μεγάλα θέματα που απασχολούν την Καλιθέα αυτή την εποχή είναι μια απουσία. Είναι μια απουσία που στοιχιώνει την Καλιθέα εδώ και αρκετά χρόνια. Η απουσία της θάλασσας. Καταλαβαίνετε. Τι σοϊ δήμος είναι ένας παράλιος δήμος χωρίς θάλασσα. Παλιά θα λέγαμε τρένο δίχως ρόδες. Σήμερα λέμε μια μεταμοντέρνα επινόηση. Έτσι. Είμαστε ένας δήμος έτσι, με θάλασσα, με παραλία, αλλά χωρίς θάλασσα και παραλία. Και αυτό είναι αποτέλεσμα πολλών πραγμάτων. Έτσι, αρκετά χρόνια πριν, έργα που γινόντουσαν στην παραλία και με τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004, ανυψώσεις της παραλιακής, κόψιμο της θέας προς τη θάλασσα, κόψιμο της επαφής με τη θάλασσα. Έτσι, να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτή η ιστορία με αυτά τα οποία ήδη έχουν αποφασίσει και σχεδιάζουν να εφαρμόσουν. Πέστε μου. Χτες στην εκδήλωση που είχαμε για τον πολιτισμό τοποθετήθηκαν οι άνθρωποι του βιβλίου και είπαν ακόμα και για το θέμα των βιβλιοθηκών, όπου ιδρύματα τα οποία στεγάζονται, βρίσκονται ή προσπαθούν ουσιαστικά να κερδίσουν το φιλέτο της παραλιακής ζώνης, παίρνουν τα πάντα εκεί. Είναι τα συμφέροντα αυτά τα οποία μέσα από τη λογική των ιδρυμάτων, των καλών κυριών και των καλών κυρίων παίρνουν τον κρατικό πλούτο, παίρνουν τον εθνικό πλούτο, παίρνουν και το φιλέτο της παραλίας, παίρνουν και τις ζωές μας. Αυτό το έγκλημα γίνεται στην Καλιθέα, στο παραλιακό σας μέτωπο. Βεβαίως. Να σκεφτείτε το εξής πράγμα. Έτσι. Το Ίδρυμα Νιάρχου πήρε μια τεράστια έκταση 270 στρεμμάτων στον παλιό υπόδρομο και έβαλε δύο. Εκεί δημιούργησε δύο, ακόμα δεν τα έχει ολοκληρώσει, δύο μεγάλα έργα, το οποίο το ένα είναι η Εθνική Βιβλιοθήκη και το άλλο είναι η Λυρική Σκηνή. Έτσι. Λοιπόν, αυτή η ενέργεια αποσκοπεί πρωτίστως κατά τη γνώμη μας στην εκμετάλλευση της υπεραξίας που θα δημιουργήσουν αυτά τα δύο έργα στην περιοχή. Για να καταλάβετε, η σύμβαση τι λέει? Ότι το Ίδρυμα Νιάρχου με έδρα τις Βερμούδες θα αποφασίζει σε απόσταση 2 και πλέον χιλιόμετρων από τον περίβολο του πρώην υποδρόμου τι θα φτιαχτεί και πώς θα φτιαχτεί. Και τώρα έχει το βασικό λόγο για το παραλιακό μέτωπο. Όπου στην παραλία 800 στρέμματα, όχι 270, 800 περίπου για στρέμματα, ετοιμάζουν το εξής πράγμα. 40 στρέμματα καταστήματα. Πισίνες με θαλασσινό νερό θερμαινόμενο. Έτσι. Καταλαβαίνετε. 3 νησάκια ντουμπαϊκού τύπου στο νερό. Τεχνητά νησάκια. Δηλαδή αυτές οι εικόνες, δεν ξέρω παιδιά, ας πούμε, αλλά εμένα μου φαίνονται ας πούμε σουρεαλιστικές. Να ρωτήσω κύριε Παπαδάκη, μιλάμε με τον κύριο Παπαδάκη, ο οποίος, Βαγγέλης Παπαδάκης στο μικρό του, ο οποίος κατεβαίνει μαζί με τους φίλους και συναγωνιστές του να δώσει τη μάχη στην Καλιθέα. Ο κόσμος, οι ντόπιοι που λέμε εισαγωγικά, δηλαδή οι παλιοί Καλιθεάτες ή οι νέοι κάτοικοι, έχουν καταλάβει την ιστορία αυτή ή την προσπερνούν? Όχι, κάποιος κόσμος την έχει καταλάβει. Την έχει καταλάβει. Είναι προφανές. Απλώς είναι τόσο μεγάλη η πίεση των άλλων προβλημάτων, έτσι, που κατά κάποιο τρόπο, εντάξει, σε κάποια μυαλά ψιλοθάβεται αυτό. Μάλιστα. Αλλά σίγουρα υπάρχει ένας κόσμος ο οποίος ενδιαφέρεται και αντιλαμβάνεται ότι το μέλλον της παραλίας θα καθορίσει το μέλλον της Καλιθέας συνολικά. Πόσο τρέχει η ανεργία στην Καλιθέα? Πώς είπατε? Πόσο τρέχει η ανεργία στην Καλιθέα? Η ανεργία, όπως τρέχει
μπορώ να πω παραπάνω από ό,τι τρέχει. Δηλαδή πρέπει να είναι γύρω στο 30-33%. Μεγάλο ποσοστό. Πολύ μεγάλο. Μεγάλο ποσοστό. Ποιες είναι, ήθελα να ρωτήσω κάτι τελευταίο, ποιες είναι οι τελευταίες δράσεις, επιχειρηματικές δράσεις, εργασιακές, που υπάρχουν ακόμα στην Καλιθέα? Δηλαδή, εκτός από τα μαγαζιά τα οποία, αν πέρασεις από τη Θησέως, πεθαίνεις, δηλαδή κλαις, ας πούμε, κλείνουν έτσι, συνέχεια, έτσι, ή στη Δαβάκη. Τι άλλες δράσεις έχει δουλειάσει εκεί πια? Παλιές βιοτεχνίες υπάρχουν, έμεινε καμία? Πολύ λίγα πράγματα. Πολύ λίγα πράγματα, τίποτα τυπογραφία, ζαχαροπλαστεία, εργαστήρια ζαχαροπλαστικής, έτσι. Αλλά ακόμα το εργοστάσιο μουστάρδας που υπάρχει στη Θησέως, αλλά πάρα πολλά, αν θέλετε, πάρα πολλές μικρές επιχειρήσεις οι οποίες παρήχαν και κάποια πράγματα τα οποία ήταν πολύ ιδιαίτερα. Ξέρω εγώ, παράξενες επισκευές, pick-up ή stock ή δεν ξέρω τι, δεν υπάρχουν πια. Έτσι. Τραβούσαν έναν κόσμο υπερτοπικά στην Καλιθέα. Ναι. Εντάξει, αυτό ήθελα να σας πω. Απλώς ρώταγα εδώ τώρα τη Σοφία την Ξερικού. Όμως έχουμε κάνει τραγούδια από την Κίνα ή την Ιαπωνία, από την Νότια. Αυτή η ιστορία είναι λίγο Ντουμπάι, θυμίζει η Καλιθέα. Ντουμπάι. Ναι. Πώς βάλουμε κάτι να το δέσουμε. Είναι κομμάτι της μεταμοντέρνας ριβιέρας που οραματίζεται ο κύριος Σαμαράς για όλη την παραλία του Σαρονικού. Να είστε καλά. Να είστε καλά, κύριε Πετράκο. Θα το ξαναπούμε. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Βάλει ένα κανονικό τραγούδι. Ένα από εδώ.